Παρακαλώ τις κυρίες και τους κυρίους Τζίντρικ Τόμεν τον συνάδελφο Ποταμιάνο, τη Μαριάννα Χαριτονίδου, Όλε Φίσο και την Κωνσταντίνα Κάλφα, Ποταμιάνος. Λοιπόν, αρχίζουμε με τη συνεδρία ΙΒ. Το Προεδρείο ήταν να το αναλάβει η Μαγδαλένα Ντρόστε, η οποία θα έρθει απόψε το βράδυ. Και η διάλεξη την οποία θα η ομιλία της επίσης θα μεταφερθεί για αύριο. Έτσι θα έχουμε 5 ομιλήτριες και ομιλητές, που σημαίνει ότι είμαστε στην ώρα μας. Πρώτος ομιλητής είναι ο Τζίντρικ Τόμεν, ο οποίος είναι καθηγητής στο University of Michigan σλαβικών γλωσσών και λογοτεχνιών σε αυτό το department. Είναι, από ό,τι έχω καταλάβει από το βιογραφικό του, γλωσσολόγος κατά βάση, ο οποίος όμως στην πρόσφατη έρευνά του έχει ασχοληθεί πολύ εντατικά με στοιχεία της πολιτισμικής ιστορίας και του συσχετισμού της με την οπτική κουλτούρα. Έχει δημοσιεύσει σε αυτό το συσχετισμό ένα βιβλίο για τον τσέχικο κυβισμό, για φωτογραφία και μοντάζ. Επίκαιρα εργάζεται πάνω σε μια μονογραφία για την εβραϊκή κουλτούρα στη Βοημία. Διδάσκει στο Πανεπιστήμιο του Μίσχιγκαν, όπως είπα. Τον καλωσορίζουμε και τον ευχαριστούμε που είναι μαζί μας. Thank you. Unfortunately, I don't speak Greek and I don't understand it, so I will speak in English. And if there are any problems with the translation, just report or let me know. Imagine someone coming with a question of what is synthesis. How does one, in quotation marks, synthesize? We could answer informally saying that you need some ingredients, put them together, most likely add energy,
give it some time, and then there will be a result noticeably different from the individual parts. That's a possibility. A possible reaction to this might be, aha, so this is something like what Tristan Tzara did. He cut text into snippets, put them into a bag, shook them, took them out of an arrange, took them out and arranged them to a new text, a Dada poem. Well, at this point, one's readiness to say that this is a good example of doing synthetic work, of producing a synthesis, may diminish. Maybe Tzara wanted to say that this is exactly the way of how not to achieve synthesis, how not to do it. So, what does synthesis then mean, at least at the beginnings or onset of modernism? Let us briefly survey a few cases of and practices that seem to have been in use. Synthesis was among the working concepts of Italian futurism. Recall that among the often reproduced examples of futurist posters is a composition entitled Sintesi Futurista della Guerra. You all know it. It's this wedge of futurism hitting the circle of passéism. Lisitsky was inspired by it. It's perhaps not particularly clear what is synthetic about this image. It's almost as if the futurists were using the term synthesis in a different meaning, but that's precisely what we are interested in, this latitude of the concept. We are facing the possibility that the futurist thought of accomplishing synthesis, that the futurist thought of accomplishing synthesis through war, that is, through violence. In other words, their synthesis was neither an act of contemplation nor a practice of cautiously putting together a well-balanced, harmonious menu, but one of action. Futurist writings on futurist theater are more explicit on this. Writing about theater, that is futurist theater, Marinetti and some of his friends stated in 1915, and that's a very simple statement, our futurist theater will be, synthetic. That is, very brief. That's a very brief explanation. He subsequently marked the Passage Theater, which was, among other things, static instead of, synthesizing facts and ideas in the smallest number of words and gestures. And he concluded in a very explicit manner that we are convinced that mechanically, by force of brevity, brevity has force. That's, we have to kind of read it letter by letter. By force of brevity, we can achieve an entirely new theater perfectly in harmony with our swift and laconic futurist sensibility. With this essential and synthetic brevity, theater can sustain and even overcome competition from cinema. Not everyone understood synthesis as something short and compact. In 1917, Guillaume Apollinaire gave a lecture in Paris that later appeared under the title L'Esprit Nouveau et le Poète. In it, he stated advantages of various developments like new typography that he was himself producing, saying that this can go very far in establishing a synthesis of arts, music, painting, and literature. He this did work with an idea of synthesis, but at the same time, he distanced himself from what was coming from Italy, futurists, and Russia, because France abhors disorder. It's very, the lecture is actually quite funny, if not chauvinistic on some places. At any rate, France abhors disorder,
and he spelled out a warning, Apollinaire. This synthesis of art, which has been made use of our time, made use of in our time, must not degenerate into confusion. Paul Dermer, Le Corbusier, and Amadé aux Enfants, all in Paris, found some inspiration in Apollinaire when stating that, when starting their magazine L'Esprit Nouveau in 1920, stressing that this venue will be an encyclopedia of international aesthetic production, and they continued with the often quoted lines, "There is a new spirit. It's a spirit of construction and synthesis guided by a clear conception." So again, note the choice of terms, construction, clear, and conception. Clear conception. People work without having clear conceptions. So here they are reminded that the future is going into this direction. Before they closed, they reasserted the idea of a spirit of construction and synthesis again and ended, "Working on the synthesis of diverse activities of the present time means working on the arrival of the new spirit." So, in the end then, we end or we begin with the marriage of the new spirit and synthesis. The new spirit invites synthesis, and synthesis is the sign of the new spirit. How does Laszlo Moholy-Nagy fit into all this? In 1922, Laszlo Moholy-Nagy, then a Hungarian emigre kind of floating in Austria and Germany, not yet at the Bauhaus, published a brief article in German in a widely distributed magazine, Dutch magazine, De Stijl, entitled Production Reproduction, in which he speaks, to simplify somewhat, about human nature and the ways it should be taken care of. Specifically, he says, quote, "The structure of man is a synthesis of all his functions." He's using the term Funktionsapparate. I'm translating it as functions. He argues that proper care of these functions is achieved when they are all maximally used or developed. And art is capable of doing this, provided that it was productive, not reproductive. And the rest consists in discussing ways, and we heard something about this already in the previous talk, discussing ways in which to turn reproductive media in productive media. The question is his use of synthesis. As he is stating, synthesis is almost assumed. It's a feature of human endowment. Human bodies are simply synthetic, if you want. This is somewhat different from what we have seen so far, and much in it arguably seems to echo ideas circulating in various circles of the German reform movements. This is, which exerted some impact on him and his partner and later wife, Lucia Schulz. This is a complicated matter with a long history and with many gurus who were talking about vegetarianism, a new pedagogy, new ways of breathing, and so on. Probably we'll hear something about Johannes Itten also. In one way or another, these thoughts must have been reinforced after Moholy-Nagy joined the Bauhaus in early 1923, where synthesis was written large, mainly in two, one might say, very classical domains, architecture and theater. Just think of Gropius's manifesto of 1919. He doesn't use the term synthesis, but it implies it in an almost biblical language. Gropius says, I have to
say it in a biblical way, let us jointly wish, invent, and make real the new edifice of the future, which will combine everything in a single form, architecture and sculpture and painting. And just a collateral quote, consider Theo van Doesburg, the Dutch modernist, who was not at the Bauhaus, but was actually very actively competing with it in Weimar. He used the term synthesis in a connection that fascinated others, included Mohoinite as well, namely in the domain of the relation of art and technology. He says, for instance, since the arts are moving predominantly in a constructive architectural direction, no one should be surprised if they drew together in order to produce a solution. What is the solution? Well, the solution is to be expected from a monumental synthesis. Mohoinite joined in. His first contribution at the Bauhaus is embedded in Bauhaus theater projects. It is his chapter, theater circus variety, in the volume on theater edited by Oskar Schlemmer. He reflects on it, opens with saying that as a medium, theater is distinguished, quote, through its specific synthesis of expressive elements. And a few pages later, he uses the notion of a synthetic theater design. On the whole, the theater of the future is for him a theater de totalität, meaning a total theater that emphasizes a total stage action. Well, this is perhaps a little bit philological. We would have to really study carefully what was happening on these, and people have done that on these stages. I would like to draw, however, our attention to the fact that at the same period, Mohoinite also referred to synthesis in his painting photography film, which was a book published in 1925. And that's a very, I would say, crucial, there is a crucial shift there. What we need, he says, what we need is not the Gesamtkunstwerk, next to which life drifts away as a separate entity, but a self-generating synthesis of all vital moments leading towards the all-encompassing totality, namely life, that suspends all isolation. And he calls this all-encompassing totality, he calls it Gesamtwerk, total work. So this is an important shift from this this slashing Gesamtkunstwerk to Gesamtwerk is crucial. This is a step beyond the concept of synthesis that became a cliche in the context of the Wagnerian Gesamtkunstwerk, as well as other popular directions like in Russia. Equally important, however, is the idea of a self-generating synthesis. So this synthesis is kind of developing from within itself. And here, again, maybe there are some connotations with the German background. But let us return still to 1922. So this was all a few years later. 24, 25. Let us return to 22 when he was working on Production Reproduction. In the year 22, he also wrote a text that got totally forgotten, I believe, and it's entitled Guidelines for a Synthetic Magazine. So that's a very kind of different domain, a magazine. What are these guidelines about? Well, if we looked at this text, which is a kind of a manifesto in a way, we may not see much coherence, but
It's almost like a list, like an itemization of topics. He talks about what should be in the in a synthetic magazine, and he's using the word Zeitschrift in German for magazine. I think it might perhaps help us that this is a time of a golden era of illustrated magazines. That plays a little bit role in all of this. So I'll read you this list. I hope I still have a few minutes for this list. How many? 2 minutes. Oh, I thought I had more. Oh, sorry. Requirements. So one, requirements of the contemporary man. Two, architecture. Three, film. Four, workshop and laboratory. Five, political spiritual position on universal questions. Six, new inventions and experiments. Music, gramophone, mechanically speaking machine, pure speech, photography. Seven, criticism of works of art, technology, science, medicine, mathematics, geometry. Eight, new phenomena and types, new word, new typography, wireless photography. Nine, new film scripts, performance art, theater, electric variety. 10, optophonetics. 11, questions of organizations, form of propaganda. 12, X-ray images, gymnastics, glass buildings. So this looks very concrete if you want to know how to do synthesis, what the ingredients will be. But what would L'Esprit Nouveau say? Where is the clear conception? Isn't this a kind of a, like a Dada poem? Well, we need to read the introduction, of course, as always, where he says, the context of a synthetic journal is the new form of life that can in many ways be realized already today. This new form of life determines a complete re-evaluation and continuation of all researches and accomplishments in all fields of human work. All available powers are to be placed into their service. In other words, synthesis, or more precisely, the potential for synthesis is already around. One just needs to see it and mobilize all powers available to achieve it. To turn reproduction into production. Everything is here. We can shape our life. So the list is not a Dada list. It's an optimistic list of new forms of life, to quote L'Esprit Nouveau. So in conclusion, I should say that perhaps it is in some sense obvious that this was that he did a lot of thinking about synthesis, about what it meant within the context of the Bauhaus. And in this situation, we should be able to kind of raise it to some kind of a higher level of generality and place him into a context vis-a-vis other teachers at the Bauhaus, and that would be mainly Gropius, Kandinsky, and Schlemmer. I think to just mention one, Gropius, take his 1919 Bauhaus Manifesto and then the longer statement in the Bauhaus book of 19 collection of 1923. There, if you read the beginning, it's all about new life, but specifically about about unity of everything, about unity of all things, about reconstitution of things, about unity and unity. And unity in one's work. One of the statements is, the dominant idea of the Bauhaus is therefore the idea of the new unity, the merger of the many arts, directions, and phenomena to an indivisible whole, which is anchored in man himself,
it's an interesting echo of these reform ideas in man himself, and wins meaning and meaning only through the living life. So in comparison to this, I think that... I'm afraid. Yeah. Sorry, I thought I had 25 minutes, so I cut it a little bit. I think that in comparison to Gropius, Moinat is much more modern. He has succeeded in jumping over this background of somewhat mystical unity ideas and moving into the new technologies that Gropius did not think so much about, like film, photography, voice recording, and this. So this would be a potential area to develop the these differences. Thank you very much. Ο επόμενος ομιλητής μας είναι ο Ιάκωβος Παταμιάνος. Είναι πρόεδρος του Τμήματος Θεάτρου και της Σχολής Καλλιτεχνών του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Έχει δύο μάστερ στην αρχιτεκτονική, από το ΟΠΕΧΗ και το Πολιτιακό Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνιας. Το διδακτορικό του το έχει κάνει στην αρχιτεκτονική στο Πανεπιστήμιο του Μίσιγκαν. Διδάσκει στο τμήμα θεάτρου, στο τμήμα αρχιτεκτώνων και σε μεταπτυχιακά προγράμματα Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Στο επίκεντρο της δουλειάς του είναι η αρχιτεκτονική σύνθεση και τα συστήματα διδασκαλίας σύνθεσης, αρχιτεκτονικής σύνθεσης. Ζητήματα χώρου και μορφής, σε σχετισμό με τη φιλοσοφία, την αντίληψη και την ποιητική. Ιδιαίτερα τον ενδιαφέρει το ζήτημα του φωτισμού, με εφαρμογές ιδιαίτερα πάλι στις Βυζαντινές εκκλησίες. Μετέφρασα το βιβλίο, ένα από τα δύο βιβλία του Johannes Eaton στα ελληνικά, το «Σύνθεση και μορφή». Και διαβάζοντάς το ξανά και ξανά, έχω κάνει ορισμένες σκέψεις, κάποιες από τις οποίες θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας σήμερα. Ο μοντερνισμός δεν υπήρξε ποτέ κάτι ενιαίο. Πολλές και διαφορετικές ιδέες αναπτύχθηκαν στα ποικίλα μοντερνιστικά κινήματα. Η διδασκαλία των μοντερνιστικών κινημάτων υπήρξε για μεγάλο χρονικό διάστημα μια απόπειρα ηρωοποίησης ορισμένων αρχιτεκτώνων και ορισμένων πρακτικών, ακόμη και επιφανειακών θεωριών, χωρίς ιδιαίτερη μελέτη των πηγών, αλλά ούτε και των ιστορικών συνθήκων. Ο ένας και μόνο μοντερνισμός διδάσκονταν ως κάτι εφάμιλο του φουνξιοναλισμού με μια δόση φορμαλισμού. Ωστόσο, στη βάση του Bauhaus υπήρχαν ορισμένες παραδοχές οι οποίες ανάλογα με τους διάφορους εμπνευστές τους στόχευαν σε εντελώς διαφορετικές και συχνά αντιθετικές κατευθύνσεις. Σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη ορισμένων από τις ιδέες του Bauhaus έπαιξε ο Ιταλικός φουτουρισμός, το Ολλανδικό κίνημα De Stijl, οι ρωσικές σχολές Φκουτέμας, που ξεκίνησαν στη Μόσχα το 1919, καθώς και τα ευρήματα της Σχολής Ψυχολογίας της Αντίληψης Gestalt του Βερολίνου και της Λειψίας, που στις αρχές του 20ου αιώνα άρχισαν να γίνονται γνωστά στους καλλιτέχνες τόσο της Γερμανίας όσο και της Ρωσίας. Το βιβλίο «Σύνθεση και μορφή» του Johannes Eaton, που αποτελεί μια σύνοψη των διδακτικών μεθόδων του κατά την εποχή της θητείας του ως δάσκαλος στο Bauhaus, αλλά και κατά τη διδακτική καριέρα του πριν και μετά το Bauhaus,
Το βιβλίο αυτό εκδόθηκε στη Γερμανία το 1963 και στην Ελλάδα το 2011. Πρόκειται για ένα εξαιρετικό απόσταγμα γνώσης της συνθετικής διαδικασίας που θα μπορούσε κανείς να το χαρακτηρίσει ως μια θεωρία σύνθεσης και ταυτόχρονα ως ένα εγχειρίδιο διδασκαλίας της καλλιτεχνικής σύνθεσης. Προήλθε από την εκτεταμένη διδακτική εμπειρία του ΙΤΕΝ σε καλλιτεχνικές σχολές που χρησιμοποιούσαν πρωτοποριακές μεθόδους διδασκαλίας της σύνθεσης που ο ίδιος είχε πρωτοστατήσει στη συγκρότησή τους. Στο Bauhaus δίδαξε το βασικό μάθημα που ήταν προκαταρτικό για κάθε καλλιτεχνική κατεύθυνση. Οι μέθοδοι που χρησιμοποιούσε προέρχονταν εν μέρη από τους δικούς του καθηγητές που ήταν ο καθηγητής Ζιγιάρ στο Πανεπιστήμιο της Γενέβης και ο καθηγητής Άντολφ Χέλτσελ στο Πανεπιστήμιο της Στουτκάρδης. Αυτό που διέκρινε το νέο σύστημα διδασκαλίας ήταν το ότι με την διδασκαλία αφαιρετικών αρχών σύνθεσης έπαβε η διαδικασία μίμησης, που ήταν ο κυρίαρχος τρόπος διδασκαλίας που προερχόταν από το Μεσαίωνα. Έτσι, ο φοιτητής γινόταν αυτοδύναμος γιατί άρχιζε να κατανοεί βαθύτερες αρχές και να μην εξαρτάται από την επιρροή του δασκάλου. Αυτή η άμεση επιρροή του δασκάλου και η μίμησή του από τον φοιτητή δεν έχει εκλείψει ακόμη και η βαθμολόγηση στηρίζεται σε μεγάλο βαθμό επί αυτών των μεταβλητών στις περισσότερες χώρες του κόσμου. Εδώ θα ήθελα να αναφέρω με τα ίδια τα λόγια του συγγραφέα μια αντιμετώπιση της διδασκαλίας που παρουσιάζει με τρόπο εμφανή το νέο αυτό πνεύμα. Οι καλύτεροι σπουδαστές μου ήταν εκείνοι οι οποίοι, εμπνευσμένοι από τη δική τους διαίσθηση, επέλεγαν άλλους, νέους δρόμους. Κάθε επιφανειακή μίμηση και επανάληψη του δικού μου παραδείγματος δεν μπορεί παρά να στερείται αυτού του σπινθήρα έμπνευσης. Αυτό ήταν μια μεγάλη τομή για την εποχή, αλλά και για τη σημερινή οργάνωση της διδασκαλίας. Μεγάλη τομή αποτελεί επίσης η παραδοχή ότι η σύνθεση είναι κάτι που είναι κοινό στις τέχνες. Ακόμη σήμερα θεωρείται σε πολλά εκπαιδευτικά περιβάλλοντα ότι άλλο πράγμα είναι η αρχιτεκτονική σύνθεση, άλλο η σύνθεση ενός εικαστικού ή γλυπτικού έργου και εντελώς άλλο η σύνθεση μιας θεατρικής παράστασης. Στο Bauhaus όμως, όχι μόνο υποστηρίχθηκε θεωρητικά, αλλά έγινε πράξη το αντίθετο. Δημιουργήθηκε το προκαταρτικό ή βασικό μάθημα, το Four Kurs, το οποίο δίδασκε ο ΙΤΕΝ από το 1919 στο 1924 και μόνο εφόσον ο σπουδαστής περνούσε μέσα από τις διαδικασίες αυτού του μαθήματος, μπορούσε να προχωρήσει και να επιλέξει κάποιο συγκεκριμένο καλλιτεχνικό χώρο στον οποίο να αφιερωθεί και να συνεχίσει τις σπουδές του. Συνεπώς, εδώ αναγνωρίζονταν ότι υφίστανται κάποιες θεμελιώδεις αρχές και διαδικασίες οι οποίες είναι κοινές σε όλες τις τέχνες, χωρίς γνώση των οποίων δεν είναι δυνατόν κανείς να σπουδάσει ή να ασκήσει οποιαδήποτε τέχνη. Αν δεχθεί κανείς ότι ισχύει κάτι τέτοιο, οδηγείται στη σκέψη ότι η σύνθεση διέπεται από δομές που υφίστανται σε μια σειρά επίπεδα. Ο σκοπός αυτής της εργασίας είναι να συζητήσει δύο από αυτές τις δομές και τους τρόπους που προσεγγίζονται από τον ΙΤΕΝ, πράγμα που δεν σημαίνει ότι προσεγγίζονταν κατά ανάγκη με τον ίδιο τρόπο από άλλους διδάσκοντες του Bauhaus. Η πρώτη αφορά στην ανάλυση και σύνθεση της φωτοσκίασης και η δεύτερη αφορά στη σύνθεση των διπόλων της έκφρασης. Στο βιβλίο του ΙΤΕΝ δίνει κάποιες πληροφορίες γύρω από το ζήτημα της φωτοσκίασης στη σχετική υποενότητα. Εδώ αναπτύσσει με προσοχή ορισμένους συλλογισμούς γύρω από τις σχέσεις που δημιουργούνται ανάμεσα σε φωτεινές και σκοτεινές περιοχές και το πώς οργανώνονται οι εντάσεις. Εξηγεί επίσης τον τρόπο με τον οποίο αποφασίζει τα είδη των ασκήσεων τα οποία θα ενισχύσουν την ευαισθητοποίηση των σπουδαστών στην τονικότητα.
Μεταξύ των ασκήσεων αυτών υπάρχει και ένα είδος ανάλυσης που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Αριστερά έχουμε να κάνουμε με ένα έργο του Γκόγια, το οποίο αναλύει ένας φοιτητής του μαθήματος του προκαταρτικού που διδάσκει ο Ίτε. Εδώ έχουμε να κάνουμε με ένα είδος ανάλυσης που δεν είναι ακριβώς ανάλυση, αλλά μια διαδικασία μεικτή μεταξύ ανάλυσης και σύνθεσης. Είναι σαν ο σπουδαστής, καθώς κάνει την ανάλυση πάνω σε ένα πίνακα κάποιου μεγάλου ζωγράφου, ευνηδίως συνειδητοποιεί κάτι στο εικαστικό επίπεδο. Αυτή η συνειδητοποίηση τον οδηγεί να χρησιμοποιεί εικαστικές μεθόδους ή εργαλεία ώστε να παρουσιάσει αυτό το ευνίδιο όραμα που του γεννήθηκε κατά τη σπουδή, δηλαδή του τι ήταν αυτό που ήθελε να πει ο καλλιτέχνης. Κυριαρχείται από ενθουσιασμό και συνθέτει αναλύοντας. Τα αποτελέσματα δεν είναι ακριβώς ανάλυση, αλλά διείσδυση στο νόημα του αναλυόμενου έργου και ταυτόχρονα σύνθεση προερχόμενη από κατανόηση. Το έργο του Γκόγια απεικονίζει τη δούκισσα του Άλμπα. Στην προσπάθειά του να αναλύσει μέσω φωτοσκίασης τον πίνακα, ο σπουδαστής παρατηρεί προσεκτικά και αρχίζει να βλέπει. Σε ορισμένες περιοχές δημιουργούνται αντιθέσεις, σε ορισμένες άλλες όχι. Ο πίνακας επί τη βάση της φωτοσκίασης διαθέτει μια δομή. Η πιο εμφανής αντίθεση είναι στα μαλλιά της δούκισσας, που είναι κατάμαυρα και έρχονται σε αντίθεση με την επιφάνεια μεσαίας τονικότητας. Η κόκκινη φασμάτινη ζώνη έχει ένα μεγάλο φιόγκο. Η παρουσία της έντονα σκούρας τονικότητας, της ζώνης και του φιόγκου, κάνουν την σκοτεινότητα των μαλλιών της να κατέβει διαγώνια προς τα κάτω. Πίσω από τη δούκισσα υπάρχει ένας λόφος. Ο λόφος είναι επίσης σκούρος σε τονικότητα και σε συνδυασμό με τη ζώνη διακόπτει τη συνοχή του κορμού της δούκισσας σε πάνω και κάτω μέρος. Με τη ζώνη, το πρόσωπο της δούκισσας έχει παρόμοια τονικότητα με το φόρεμά της, που και αυτό έχει παρόμοια τονικότητα με το χωράφι που είναι η ιδιοκτησία της και στο οποίο ποζάρει. Έτσι, το φόρεμα χάνει την όποια έγκλη, γιατί ενοποιείται με το χωράφι, ενώ το πρόσωπο δεν διαθέτει επιμέρους φωτοσκίαση ώστε να αποκτήσει την οποιαδήποτε γλυπτικότητα, αλλά μοιάζει να σβήνει μέσα στο φόρεμα που με τη σειρά του σβήνει μέσα στο χωράφι. Παρά την υπόσχεση μεγαλείου με την έντονη κόμωση και τον έντονο φιόγκο που εντυπωσιάζουν την εντολέα του έργου, η σύνθεση των εικαστικών στοιχείων την υποσκάπτουν, παρουσιάζοντάς την ως ένα άμορφο πλάσμα του οποίου η ταυτότητα συγχέεται με την ιδιοκτησία του. Ο σπουδαστής συλλαμβάνει τον εξαιρετικό αυτόν και με σαφή τοποθέτηση χειρισμό του καλλιτέχνη και δημιουργεί μια δική του αναλυτική σύνθεση που εκφράζει την πρόθεση του καλλιτέχνη. Εδώ έχει συντελεστεί ένα εκπαιδευτικό θαύμα. Ο σπουδαστής έχει συλλάβει ταυτόχρονα πρόθεση και δομική οργάνωση του μέσου της φωτοσκίασης προς επίτευξη συγκροτημένης έκφρασης. Αυτό βέβαια δεν είναι το συμπέρασμα του ίδιου του Ίτεν. Ο ίδιος είναι ιδιαίτερα φιδωλός στις επεξηγήσεις. Όμως όταν κανείς επιχειρήσει να εντρυφήσει στο γιατί αυτές οι ασκήσεις και όχι άλλες, στο γιατί αυτής της συγκεκριμένης διαδικασίας ανάλυσης και όχι κάποιας άλλης, και στο ποια είναι η μαθησιακή διαφορά ανάμεσα σε μια μιμητική αντιγραφή της φωτοσκίασης του πρωτοτύπου και σε αυτή την αναλυτική διαδικασία, τότε είναι δυνατόν να δει. Δεν πρόκειται απλώς για αφαίρεση, αλλά για κάποιο πολύ συγκεκριμένο είδος αφαίρεσης, ώστε να καταστούν εμφανείς και ηχηρές οι υφέρπουσες νοηματικές τάσεις και προθέσεις, εκπεφρασμένες με εικαστικά εργαλεία. Πρόκειται για μια βαθιά πρόθεση που καθίσταται εμφανής με τρόπο έμεσο, έτσι ώστε να αφήσει μια γεύση, μια αίσθηση, ταυτόχρονα εκπαιδεύοντας, οξύνοντας και διευρύνοντας την αντίληψη. Ο Μόξνεϊ δεν έχει ανάγκη να μιμηθεί τον Γκόγια,
έχει αρχίσει ήδη να διανοίγει τα δικά του καλλιτεχνικά μονοπάτια. Μια άλλη εξαιρετική άσκηση που σκοπό έχει να διερευνήσει την ενίσχυση ή εξουδετέρωση των κινητικών τάσεων μέσα σε μια εικόνα μέσω της οργάνωσης της δομής της φωτοσκίασης είναι η άσκηση «Πηδάει ο σκύλος», 1929. Παρότι εδώ υπάρχουν κάποιες λεκτικές επεξηγήσεις, γίνεται σαφές ότι αυτές δεν επαρκούν, αλλά χρειάζεται μια εναγώνια σπουδή για το πότε η δομή της φωτοσκίασης υποβοηθά την αίσθηση της κίνησης και πότε την παρεμποδίζει. Είναι η σπουδή της κίνησης μέσα σε μια ακίνητη εικόνα, μέσω των τονικών διαφοροποιήσεων διαβάθμισης μεταξύ φόντου και αντικειμένου. Η σπουδή αυτή επιχειρεί να επινοήσει επιλύσεις της ενίσχυσης της οπτικής δυναμικής της κίνησης ή της στάσης επί τη βάση των σκληρότερων ή των πλέον ανεπαίσθητων μεταβολών των γυτνιαζουσών των οικοτήτων. Μορφικά στοιχεία και εκφραστικά δίπολα. Ένα αρκετά ενιγματικό ζήτημα αναλύεται όταν ο Ίντεν παρουσιάζει τα δίπολα και τις επεξηγήσεις στις σελίδες του βιβλίου αυτού. Πέρα από το ότι οι σπουδαστές οφείλουν να μελετήσουν αυτές τις διαβαθμίσεις, ο Ίντεν διατυπώνει με πολύ ποιητικό αλλά και αφηρημένο τρόπο τη χρησιμότητά τους. Καθώς η ζωή, λέει, και η ομορφιά ξεδιπλώνονται στις περιοχές ανάμεσα στο βόρειο και στο νότιο πόλο του πλανήτη μας, έτσι και η ζωή και η ομορφιά του κόσμου της αντίθεσης ξεδιπλώνεται στις διαβαθμίσεις ανάμεσα στους πόλους της αντίθεσης. Στην αντίθεση της φωτοσκίασης, η καλλιτεχνική δυνατότητα εφαρμογής της στην πράξη έγκυται στις ποικίλες χρειές και τονικότητες μεταξύ μαύρου και άσπρου. Το μαύρο και το άσπρο συνιστούν σημεία αντιστροφής και όχι τα άκρα του χαρακτήρα του φωτεινού σκούρου. Οι πόλοι των υπολείπων αντιθέσεων έχουν την ίδια σημασία. Η ιδέα αυτή στηρίζεται σε μια μεταφορά των επιστημονικών ανακαλύψεων της εποχής. Ο καλλιτέχνης πλέον προχωρεί προς την αφαίρεση ήδη από προγενέστερα κινήματα, γιατί αρχίζει να αναγνωρίζει το ότι όπως ακριβώς υπάρχουν θεμελιώδη στοιχεία και θεμελιώδεις διαδικασίες συγκρότησης της δομής των υλικών μορφών, έτσι και ο καλλιτέχνης οφείλει να αναζητήσει τα αντίστοιχα θεμελιώδη στοιχεία και τις αντίστοιχες θεμελιώδεις διαδικασίες συγκρότησης της έκφρασης στην εικαστική μορφή. Τα θεμελιώδη στοιχεία είναι το σημείο, η γραμμή, η επιφάνεια και ο όγκος. Οι θεμελιώδεις διαδικασίες συγκρότησης της εικαστικής τους έκφρασης συνίσταται στις διάφορες αντιθέσεις που μπορούν να προσληφθούν από την αντίληψη. 2 λεπτά. Ναι, ευχαριστώ. Τα διάφορα στοιχεία δεν ήταν άγνωστα στους καλλιτέχνες, αλλά μέχρι τότε χρησιμοποιούνταν με τρόπο περιγραφικό για να περιγράψουν σύνθετες μορφές με σκοπό τη λιγότερη ή περισσότερο ακριβή περιγραφή των σωμάτων που αναπαριστούσαν. Αυτή η ξεκάθαρη διάκρισή τους υπονοεί ότι τα θεμελιώδη αυτά στοιχεία διαθέτουν ανεξάρτητη υπόσταση και μια ιδιόμορφη αντιληπτική διάσταση. Το σημείο υποδηλώνει θέση, η γραμμή υποδηλώνει κατεύθυνση, πορεία ή στην περίπτωση των καμπύλων διακύμανση, το επίπεδο μπορεί να υποδεικνύει φράγμα, όριο ή εφαλτήριο ή και χωρική διαφοροποίηση και αντίστοιξη. Έτσι, τα στοιχεία δεν είναι αθώα, αλλά εμπεριέχουν αντιληπτικές έννοιες και τάσεις καθεαυτά. Τα δίπολα, από την άλλη πλευρά, αντιστοιχούν σε διαδικασίες πρόσδοσης εικαστικής έκφρασης. Υποδεικνύουν τον συσχετιστικό τρόπο με τον οποίο λειτουργεί η αντίληψη. Εφόσον με την προσάρτηση εγγενών αντιληπτικών χαρακτηριστικών στα θεμελιώδη στοιχεία μπορούν
αυτά να αποστασιοποιηθούν από το προγενέστερο περιγραφικό τους ρόλο και να σταθούν αυτόνομα ως μορφικές έννοιες, είναι δυνατόν εν συνεχεία να αποκτήσουν πιο ιδιαίτερο χαρακτήρα διατηρώντας την αφαιρετική τους υπόσταση. Ο ιδιαίτερος χαρακτήρας μπορεί τώρα να αποδοθεί με την υπαγωγή στις κλίμακες ορισμένων διπόλων και η καστική σύνθεση να αποκτήσει την ιδιαίτερη αίσθηση και ενδεχομένως νοηματοδοσία, χωρίς να εξαναγκάζεται κατά κανένα τρόπο να επιστρέψει σε αναπαριστατικές πρακτικές. Ο συνδυασμός αυτών των μεθόδων, αλλά και ορισμένων άλλων, ενώ εμπεριέχονται στη σκέψη του Ίτεν, δεν είναι οφθαλμοφανείς, ούτε επεξηγούνται ορθολογικά. Μέσω όμως τόσο του λογικού όσο και του καλλιτεχνικού στοχασμού, δημιουργούν ένα πλούσιο οπλοστάσιο για την εικαστική οργάνωση κάθε έργου τέχνης, ζωγραφικού, γλυπτικού, θεατρικού ή αρχιτεκτονικού. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον Ιάκωβο Ποταμιάνο. Το λόγο έχει τώρα η Μαριάννα Χαριτονίδου. Θα μας μιλήσει για τη δεύτερη ζωή του Bauhaus στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Η Μαριάννα είναι διδάκτορ της Σχολής Αρχιτεκτών Μηχανικών στο MEP, στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Έχει σπουδάσει αρχιτεκτονική στη Θεσσαλονίκη, στο Αριστοτέλειο. Έχει ήδη, παρόλη την νεότητά της, πλήθος δημοσιεύσεων και πλήθος συμμετοχών σε εθνικές και διεθνείς επιστημονικές διοργανώσεις. Σας ευχαριστώ. Εντάξει, δεν πειράζει, έχει αλλάξει η γραμματοσύρα. Πολλοί διδάσκοντες στο Bauhaus, όπως η Walter Gropius, Mies van der Rohe, Joseph Albers, Λάσλο Μόχολινάγκη, Γιώργη Κέπες, Μάρσελ Μπρόιερ, μετεγκαταστάθηκαν κατά τη δεκαετία του 30 στη ΣΥΠΑ και διορίστηκαν σε σημαντικές θέσεις σε πολλά εκπαιδευτικά ιδρύματα, συμβάλλοντας έτσι στην αναδιαμόρφωση και στον εκμοντερνισμό της διδακτικής. Στην εισήγηση αυτή εστιάζω στη διδακτική προσέγγιση του Albers στο Black Mountain College στη Βόρεια Καρολίνα και του Μόχολινάγκη στο New Bauhaus στη School of Design και στο Institute of Design του Illinois Institute of Technology στο Σικάγο. Και στη συμβολή και των δύο, στις μεταλλαγές της εκπαίδευσης στις Ηνωμένες Πολιτείες και στην εισαγωγή ορισμένων στοιχείων της διδακτικής προσέγγισης του Bauhaus εκεί. Ο Τζόζεφ Άλμπερς έδινε ιδιαίτερη έμφαση στη γεωμετρική αφαίρεση, στην ηθική της αντίληψης και στη σχέση της πειραματικής διάστασης των τεχνών με την κοινωνική αλλαγή. Παράλληλα, η διδακτική του μέθοδος βασιζόταν στο έργο του Τζον Ντιούι. Υποστήριζε ότι η εξοικείωση με τη δραστηριότητα της παρατήρησης και του σχεδιασμού συνέβαλε ουσιαστικά στο μετασχηματισμό της πολιτισμικής διάστασης του ατόμου και στην ανάπτυξη της αντίληψής του. Ο Άλμπερς κλήθηκε να δημιουργήσει ένα τμήμα τέχνης στο Black Mountain College το 1933. Το εν λόγω κολέγιο χαρακτηριζόταν από μια θεμελιωδώς διαφορετική δομή από αυτή των περισσότερων αμερικανικών κολεγίων της εποχής. Η διαφορετικότητά του έγκυται κατά κύριο λόγο στο γεγονός ότι τόσο στην ιδιοκτησία του όσο και η λειτουργία του βρισκόταν στη δικαιοδοσία των διδασκόντων του. Η εκδοχή του Workers που Άλμπερς δίδασκε, του προκαταρκτικού μαθήματος δηλαδή, που Άλμπερς δίδασκε στο Black Mountain College, ονομαζόταν Βέρκλερε και περιγραφόταν στον οδηγό σπουδών της σχολής ως η διδασκαλία quote, της ανάπτυξης της αίσθησης της ύλης και του χώρου, end of quote. Ο Άλμπερς δίδαξε εκεί από το 1933 έως το 1949, ενώ τον Αύγουστο του 1950 ανέλαβε τα καθήκοντα Chairman of the Design Department στο Πανεπιστήμιο Yale. Κατά την πρώτη περίοδο της διδασκαλίας του, στο Black Mountain College, στα πλαίσια της διδασκαλίας των μαθημάτων εισαγωγής στο χρώμα, χρησιμοποιούσε μεθόδους που βασίζονταν στη χρήση τροχών και συστημάτων χρωμάτων, όπως αυτοί των Goethe, Schopenhauer και Ostwald.
Η ποιητική φαντασία του Γκέτε άσκησε έντονη επιρροή στη διδασκαλία του Άλβερς, ειδικά όσον αφορά στην αντίληψη των χρωμάτων. Σταδιακά όμως πραγματοποίησε μια μεταστροφή στον τρόπο που δίδασκε το εισαγωγικό μάθημα στο χρώμα, ενθαρρύνοντας τους φοιτητές να κατανοούν το χρώμα, δημιουργώντας τις δικές τους χρωματικές μελέτες, μέσα από μια σειρά ασκήσεων που τους οδηγούσαν να διακρίνουν τις διαφορές της αποχρώσης, τους τόνους και την ένταση. Επομένως, αντικατέστησε την εκμάθηση του χρώματος μέσα από τη χρήση προκαθορισμένων διαγραμμάτων, με ασκήσεις που βασίζονταν στη σύγκριση και στον πειραματισμό. Μια διάκριση που είναι σημαντική για να κατανοήσει κανείς τη λογική του προκαταρκτικού μαθήματος του Άλμπερς, είναι αυτή ανάμεσα στην οπτική και στις συνθήκες κάτω από τις οποίες η οπτική γίνεται αντιληπτή ως μέρος της γνωσιακής θεωρίας, cognitive theory. Ο Άλμπερς έδινε ιδιαίτερη έμφαση στην κοινωνική και ψυχολογική διάσταση της οπτικής αντίληψης. Παράλληλα, τον ενδιέφερε η σχέση μεταξύ της οπτικής και της ψυχολογίας. Αυτός είναι ένας από τους τροχούς που ήταν για τη συμβατική διδασκαλία του χρώματος, που τον αντικατέστησε σταδιακά ο Άλμπερς στο Black Mountain College. Μια άσκηση που έδινε συχνά στους φοιτητές του Άλμπερς ήταν να κατασκευάσουν δομές χρησιμοποιώντας ένα μόνο υλικό, κυματοειδές χαρτόνι, μεταλλικά φύλλα, σύρμα, γυαλί και πλαστικό, προσπαθώντας να αξιοποιήσουν τις ίδιες τις ιδιότητες του εκάστοτε υλικού. Χαρακτηριστικό τέτοιο παράδειγμα αποτελούν οι ασκήσεις του που βασίζονταν στη χρήση του χαρτιού, στις οποίες οι φοιτητές καλούνταν να μην αφαιρέσουν κανένα μέρος της επιφάνειας του χαρτιού, αλλά μπορούσαν να το κόψουν ή να το διπλώσουν έτσι ώστε να δημιουργήσουν μορφές. Σε αυτή την άσκηση, αυτή η εκδοχή, ας πούμε, ανήκει σε αυτή την κατηγορία άσκησης. Το προκαταρκτικό μάθημα του Άλμπερς στο Black Mountain College είχε ως κεντρικό στόχο να εξοικειώσει τους φοιτητές με τις ιδιότητες πολλών διαφορετικών υλικών και να οξύνει την αντίληψή τους, συμβάλλοντας παράλληλα στην καλλιέργεια της αίσθησης οικονομίας, ευθύνης, πειθαρχίας και κριτικής θεώρησης μέσα από τη διαδικασία της ανεξάρτητης ανακάλυψης. Ένα σημαντικό κείμενό του που φωτίζει την πολυδιάστατη διδακτική του προσέγγιση είναι αυτό με τίτλο Wirklicher Vormundtericht, το οποίο βέβαια είχε δημοσιευτεί το 1928, όσο ο Άλμπερς δίδασκε ακόμα στον Bauhaus. Η Learning by Doing προσέγγιση του φιλόσοφου John Dewey, όπως αυτή αναπτύσσεται στο βιβλίο του με τίτλο Art and Experience, που δημοσιεύθηκε το 1934, ήταν βασικό σημείο αναφοράς της παιδαγωγικής προσέγγισης του Άλμπερς στο Black Mountain College. Ένα κείμενο του Άλμπερς, στο οποίο φαίνεται η επιρροή του από το έργο του Dewey, είναι το άρθρο του με τίτλο «Art as Experience», το οποίο δημοσιεύθηκε το 1935 στο περιοδικό «Progressive Education». Μια κεντρική θέση του Dewey, που ο Άλμπερς επιδίωξε να ενσωματώσει τη διδακτική του προσέγγιση, είναι η αντίληψη ότι η εκπαίδευση συμβάλλει στην ενίσχυση της ικανότητας των ατόμων να εκτιμούν τις εμπειρίες τους. Ο John Dewey ήταν μέλος του Advisory Board του Black Mountain College και επισκεφτόταν συχνά το εν λόγω κολέγιο. Σε μια επιστολή που είχε στείλει το 1940 στον ιδρυτή του Black Mountain College, σημείωνε ότι θεωρούσε το κολέγιο αυτό ένα ζωντανό παράδειγμα έμπρακτης δημοκρατίας, quote του Dewey, και ενός δημοκρατικού τρόπου ζωής, επίσης quote. Ενδεικτικό της προσπάθειας του Άλμπερς να προωθήσει τις διεπιστημονικές προσεγγίσεις και τη λογική της σύνθεσης των διαφορετικών τεχνών είναι το γεγονός ότι το 1948, όταν ο Άλμπερς διατηρούσε πρίτανη του Black Mountain College, ένα από τα κεντρικά ερωτήματα στα οποία κλήθηκαν οι φοιτητές να απαντήσουν στα πλαίσια της προκριματικής εξέτασης, Qualifying Examination, ήταν το εξής. Εξετάστε τις αλληλεπιδράσεις της ζωγραφικής, της μουσικής σύνθεσης και της αρχιτεκτονικής δομής. Επιλέξτε τα παραδείγματα και συγκρίνετε τα. Παράλληλα, ο Άλμπερς επισημαίνει στο δοκίμιο του με τίτλο Art as Experience, που ανέφερα και παραπάνω, ότι η μουσική έχει, quote, «η μουσική έχει επίσης σχέση με την αναλογία και τις αξίες της γραμμής
και του όγκου. End of quote. Συγχρόνως, το ίδιο κείμενο, στα πλαίσια της προσπάθειάς του να αναδείξει τις αναλογίες μεταξύ λογοτεχνίας και μουσικής, υπογραμμίζει, quote, «Η λογοτεχνία μπορεί να είναι στατική και δυναμική και μπορεί να έχει στα κάτω και κρεσέντο». End of quote. Παρομοίως, σχετικά με τη σχέση μεταξύ ποίησης και ζωγραφικής, τονίζει ότι τα ποίηματα μπορούν να έχουν χρώμα. Πέρα από τις αναλογίες ανάμεσα στη μουσική, στη ζωγραφική, τη λογοτεχνία και την ποίηση, τον ενδιέφερε η αναζήτηση ενός κοινού παρανομαστή μεταξύ του θεάτρου, της μουσικής και της ζωγραφικής, όπως γίνεται εμφανές όταν δηλώνει ότι το θεατρικό έργο δεν είναι μόνο δραματική κορύφωση, αλλά και οπτική και ακουστική, όπως και ότι υπάρχουν μουσικές ιδιότητες σε όλη την τέχνη, και ότι κάθε έργο τέχνης είναι χτισμένο, συνθετικό δηλαδή, έχει τάξη, συνειδητή ή ασυνείδητη. Τον Ιούλιο του 1937, η Association of Arts and Industries κάλεσε τον Λάζλο Μοχολινάγκη να αναλάβει τα καθήκοντα διευθυντή της σχολής που έμελε να ονομαστεί The New Bauhaus American School of Design. Η Association of Arts and Industries ιδρύθηκε στο Σικάγο το 1922 και προτού καλέσει τον Μοχολινάγκη να αναλάβει ως διευθυντής του New Bauhaus, είχε συνεργαστεί με το Art Institute of Chicago με σκοπό την ίδρυση μιας σχολής βιομηχανικού σχεδιασμού. Αρχικά, η Association of Arts and Industries είχε προσφέρει την εν λόγω θέση στον Walter Gropius, ο οποίος αρνήθηκε την προσφορά, δεδομένου ότι είχε ήδη δεχτεί τη θέση του διευθυντή στο GSD, στο Πανεπιστήμιο Harvard, στο Graduate School of Design δηλαδή. Ο Gropius πρότεινε τον κατάλληλο για αυτή τη θέση, το Μοχολινάγκη, ο οποίος το 1937 μετακόμισε στο Σικάγο για να την αναλάβει. Παρόλο που κάποιοι βασικοί άξονες της εκπαιδευτικής προσέγγισης του Bauhaus υιοθετήθηκαν στη διδακτική του στο New Bauhaus, θα είχε νόημα να επισημανθούν δύο νέες κατευθύνσεις που προστέθηκαν, συμβάλλοντας σημαντικά στον ιδιαίτερο χαρακτήρα του παιδαγωγικού οράματος του Μοχολινάγκη στο New Bauhaus. Αφενός, ο Μοχολινάγκη έδωσε μεγαλύτερη έμφαση στην προώθηση των μορφών τέχνης που είχαν αμεσότερη σχέση με τη σύγχρονη τεχνολογία, όπως λόγου χάρη η φωτογραφία, ο κινηματογράφος και αυτό που ονομάζει κινητική γλυπτική. Αφετέρου, στα δύο κεντρικά συστατικά της προσέγγισης, την προσέγγιση του Gropius, την τέχνη και την τεχνολογία και την αντίληψή τους ως μια ενότητα, ήρθε να προσθεθεί η επιστήμη. Παράλληλα, ο Μοχολινάγκη επιχείρησε να αναπτύξει περαιτέρω τις αλληλεπιδράσεις της διδασκαλίας των τεχνών με τους τομείς των κοινωνικών επιστημών και της φιλοσοφίας. Συγκεκριμένα, στα πλαίσια της προσπάθειάς του να εξοικειώσει τους φοιτητές του New Bauhaus με κάποιες φιλοσοφικές έννοιες, κάλεσε τον Charles Morris, που δίδασκε τότε στο τμήμα φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου του Σικάγο, να συνεισφέρει στη διδασκαλία του New Bauhaus. Στα πλαίσια της φιλοδοξίας του να αναβαθμίσει την επιστημονική διάσταση του προγράμματος σπουδών στο New Bauhaus, ο Μοχολινάγκη κάλεσε, όπως ανέφερα, το Μόρις να διδάξει ένα μάθημα με τίτλο «Πνευματική ενσωμάτωση», στα αγγλικά «Intellectual Integration», το οποίο είχε ως στόχο να βοηθήσει τους φοιτητές να κατανοήσουν την έννοια της επιστημολογικής εξέλιξης. Η διδακτική προσέγγιση του Μοχολινάγκη στο New Bauhaus, αλλά και αργότερα στη School of Design και στο Institute of Design του Illinois Institute of Technology, ήταν βασισμένη στο όραμά του για την πραγμάτωση ενός νέου τρόπου ζωής. Ο Μοχολινάγκη θεωρούσε ως σημαντική παράμετρο της παιδαγωγικής του προσέγγισης την προσπάθεια σύμπλευσης της καλλιτεχνικής δημιουργίας και τις διαδικασίες εκβιομηχάνησης που ήταν ιδιαίτερα εμφανείς στη ΣΥΠΑ. Η επιδίωξη του Μοχολινάγκη να οραματιστεί και να θέσει νέους όρους αλληλεπίδρασης μεταξύ της τέχνης, της επιστήμης και της τεχνολογίας ήταν ένας από τους κυριότερους στόχους του στο New Bauhaus. Στον πρώτο κατάλογο του New Bauhaus, ο Μοχολινάγκη γράφει ότι στόχος του ήταν, quote, «να δημιουργήσει ένα νέο εκπαιδευτικό σύστημα, το οποίο παράλληλα με μια εξειδικευμένη κατάρτιση στην επιστήμη και την τεχνική, οδηγεί σε πλήρη συνειδητοποίηση των θεμελιωδών ανθρώπινων αναγκών και της καθολικής προοπτικής». Μεταξύ των πιο πολύ συζητημένων χαρακτηριστικών της παιδαγωγικής του Bauhaus είναι το προκαταρκτικό μάθημα, Workurs, το οποίο εισήγαγε ο Μοχολινάγκη στο Σικάγο. Ο τρόπος με τον οποίο
ο Μόχολινάγκη αντιλαμφανόταν το προκαταρκτικό μάθημα, βασιζόταν στη διατήρηση της διπολικής σχέσης μεταξύ τεχνολογίας και αισθητικής, η οποία υπήρχε και στον Bauhaus, η οποία είχε τη βάση της σε μια διάκριση που χαρακτήριζε ολόκληρη την παιδαγωγική του Bauhaus, αυτή μεταξύ του Werkmeister και Formmeister. Σύμφωνα με τον Άλεν Φίντελι, ο Μόχολινάγκη αντικατέστησε τη διαδική σχέση μεταξύ τέχνης και τεχνολογίας που χαρακτήριζε τη διδακτική προσέγγιση του Bauhaus με έναν πιο επεξεργασμένο και πιο εκλεπτισμένο τριμερές σύστημα, οργανωμένο γύρω από την τέχνη, την επιστήμη και την τεχνολογία. Το πρώτο κτίριο του New Bauhaus. Το προκαταρκτικό μάθημα στο New Bauhaus είχε ως στόχο να προσφέρει μια δοκιμασία των ικανοτήτων των φοιτητών και να τους βοηθήσει να επιταχύνουν τη διαδικασία προς την αυτοεμπειρία, self-experience, end of quote. Παράλληλα, μια κεντρική επιδίωξη του προκαταρκτικού μαθήματος ήταν να εξοικειώσει τους φοιτητές με τα βασικά στοιχεία των διαφορετικών εργαστηρίων, ούτως ώστε να είναι σε θέση να επιλέξουν ποιο εργαστήριο είναι πιο συμβατό με τις κλίσεις τους. Η λογική του προκαταρκτικού μαθήματος βασιζόταν στη διάκριση σε δύο βασικές κατηγορίες ζητημάτων, στις οποίες ο εκάστοτε δημιουργός καλείται να ανταποκριθεί. Αφενός, η κατηγορία που αφορά τα πλαστικά στοιχεία, plastic elements, περιλαμβάνοντας στοιχεία όπως η γραμμή, το σχήμα και το χρώμα μεταξύ άλλων, και αφετέρου, τα συγκεκριμένα υλικά και εργαλεία που χρησιμοποιεί για να δημιουργήσει την εκάστοτε μορφή, όπως παραδείγματος χάρη το μολύβι, το πινέλο, το χαρτί, το ξύλο και ούτω καθεξής. Ο Μόχολινάγκη, μέσω της αντικατάστασης της διμερούς σχέσης μεταξύ αισθητικής και τεχνολογικής διάστασης, με την τριμερή σχέση μεταξύ της τέχνης, της επιστήμης και της τεχνολογίας, επιχείρησε να δώσει μια πιο επιστημονική συσσαγωγικά διάσταση στη διαδικασία του design. Ο Μόχολινάγκη θεωρούσε ότι το προκαταρκτικό μάθημα προσέφερε τη δυνατότητα στους φοιτητές να αποκτήσουν, quote, την τεχνική και τις δεξιότητες και να αυξήσουν την εκφραστική τους δύναμη, end of quote. Παράλληλα, υποστήριζε ότι το μάθημα αυτό συνέβαλε σημαντικά στη συσσόρευση εμπειριών που είχαν ως στόχο να διαμορφώσουν το πνευματικό υπόβαθρο του ατόμου και να το εκλεπτύνουν, επηρεάζοντας κατά αυτόν τον τρόπο τη συναισθηματική του ύπαρξη. Η επιρροή που άσκησε το έργο του Αμερικανού φιλοσόφου John Dewey στο Μόχολινάγκη ήταν σημαντική. Πιο συγκεκριμένα, ένα από τα βιβλία του Dewey που έπαιξε σημαντικό ρόλο για τη διαμόρφωση της διδακτικής προσέγγισης του Μόχολινάγκη ήταν το Experience and Education, που εκδόθηκε το 1938, το οποίο είχε προσφέρει ο ίδιος ο Dewey στο Μόχολινάγκη αμέσως μετά την έκδοσή του, στην πρώτη του συνάντηση στη Νέα Υόρκη. Ο φιλόσοφος Charles Morris, στον οποίο αναφέρθηκα και πριν, που ήταν ένας από τους διδάσκοντες στο New Bauhaus, συνέβαλε σημαντικά στη δημιουργία μιας φιλικής σχέσης μεταξύ του Dewey και του Μόχολινάγκη, δεδομένου ότι ο Μόχολινάγκη πήγε να συναντήσει τον Dewey στη Νέα Υόρκη το Νοέμβριο του 1938, έχοντας μαζί του μια συστατική επιστολή, ένα letter of introduction του Morris. Η προσήλωση του Μόχολινάγκη στις έννοιες της εμπειρίας και της αυτοεμπειρίας θα μπορούσε να ερμηνευτεί ως μια έκφραση της έλξης του για την προσέγγιση του Dewey. Δύο λεπτά. Ναι, κοντεύω. Ο Μόχολινάγκη άντλησε ένα εύρος ενοιολογικών εργαλείων από το έργο του Dewey για να εδραιώσει περαιτέρω τη διδακτική του προσέγγιση. Κατά την πρώτη περίοδο λειτουργίας του New Bauhaus, ήταν πεπισμένος ότι η προώθηση της έννοιας της ατομικότητας αποτελεί αναγκαία προϋπόθεση της διαμόρφωσης νέων όρων κατανόησης της κοινωνίας. Αυτή του η αντίληψη εξηγεί εν μέρει τη σημασία που έδινε στην καλλιέργεια της έννοιας της υπευθυνότητας εντός της κοινότητας του New Bauhaus. Δύο κεντρικές αναφορές της παιδαγωγικής του Μόχολινάγκη στο Bauhaus ήταν επομένως ο Γκέτε και ο John Dewey. Πιο συγκεκριμένα, στο πρόγραμμα σπουδών του New Bauhaus μπορεί κανείς να εντοπίσει μια έντονη επιρροή από το βιβλίο του Dewey «Art as Experience». Η πρόθεση του Μόχολινάγκη να θέσει τους όρους που θα επέτρεπαν να αντιληφθούμε την εκπαίδευση ως βασική προϋπόθεση αλλαγής της κοινωνίας τον οδήγησε στην ενσωμάτωση στην παιδαγωγική του προσέγγιση, ένα μεγάλο εύρος ενιών που προέρχονται τόσο από την αντίληψη του Γκέτε για την επιστημολογία, όσο και την πραγματιστική προσέγγιση του John Dewey. Η προσπάθειά του να ενσωματώσει στην παιδαγωγική του προσέγγιση ενοιολογικά εργαλεία από το έργο των παραπάνω δύο φιλοσόφων,
τον βοήθησε να γεφυρώσει τον ουμανιστικό αντιλισμό που χαρακτηρίζει τη θεώρηση του Γκέτε με μια αντίληψη της εμπειρίας ως συνόλου καταστάσεων που συνδέεται με τον τρόπο που ο Ντιούι αντιλαμβάνεται την έννοια της εκπαίδευσης. Στο επίκεντρο της φιλοσοφικής προσέγγισης του Ντιούι βρίσκονται οι έννοιες της κατάστασης και της διάδρασης, τις οποίες αποκαλεί εσωτερικές και εξωτερικές συνθήκες αντίστοιχα. Ορίζει ως κατάσταση αυτό που προκύπτει από μια διάδραση μεταξύ του ατόμου και του περιβάλλοντος. Ένα από τα βασικότερα χαρακτηριστικά της διδακτικής προσέγγισης του Μόχο Λινάγκη είναι η ιδιαίτερη έμφαση που έδινε στην αντίληψη της εκμάθησης ως δυναμικής διαδικασίας, process-oriented education. Το New Bauhaus έκλεισε μετά από ένα χρόνο λειτουργίας, διότι η Association of Art and Industry σταμάτησε να το στηρίζει οικονομικά. Μετά το κλείσιμό του, ο Μόχο Λινάγκη ίδρυσε τη School of Design το 1939, που μετονομάστηκε σε Institute of Design το 1944 και αργότερα ενσωματώθηκε στο Illinois Institute of Technology. Οι δυσκολίες που αντιμετώπισε ο Μόχο Λινάγκη ως διευθυντής του New Bauhaus, της School of Design και του Institute of Design, μέχρι το θάνατό του το 1946, θα μπορούσαν να ερμηνευτούν ως αποτέλεσμα της άρνησής του να αποστασιοποιηθεί από την αντίληψη που είχε για την εκπαίδευση ως μια διαδικασία που σε μεταμορφώνει, δηλαδή μια transformative experience, για να δανειστώ την έκφρασή του. Η εξέλιξη του ατόμου μέσα από τη διαδικασία της εκπαίδευσης ήταν στο επίκεντρο της σκέψης του. Η διδακτική προσέγγιση του Μόχο Λινάγκη χαρακτηριζόταν από μια διπολική σχέση ανάμεσα στο όραμά του για μια ολιστική και ανθρωπιστική λογική σχεδιασμού, επηρεασμένη από τα ευρωπαϊκά πρότυπα αφενός και τον Bauhaus και τις πραγματιστικές προσδοκίες των Αμερικανών επιχειρηματιών από τους οποίους εξαρτιόταν οικονομικά η ίδια λειτουργία των σχολών αφετέρου. Για να κατανοήσει κανείς καλύτερα το γεγονός ότι το εκπαιδευτικό όραμα του Μόχο Λινάγκη δεν ήταν ιδιαίτερα συμβατό με τη λογική του αμερικανικού οικονομικού πλαισίου της εποχής, αρκεί να σκεφτεί ότι η φιλοσοφία του και η διδακτική του προσέγγιση χαρακτηριζόταν από μια δυσπιστία απέναντι, quote, ανταγωνιστικό σύστημα του καπιταλισμού, end of quote, και μια βαθιά πίστη απέναντι στην, επίσης, quote, προγραμματισμένη συνεταιριστική οικονομία, στα αγγλικά planned cooperative economy, για να δανειστώ τα δικά του λόγια, όπως αυτά δημοσιεύονται στο βιβλίο του με τίτλο Vision in Motion. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τη Μαριάννα Χαριτονίδου. Ο επόμενος ομιλητής μας είναι ο Όλε Φίσερ, ο οποίος σπούδασε στη Βαϊμάρη αρχιτεκτονική. Έκανε τη διδακτορική του διατριβή στο Ομοσπονδιακό Πολυτεχνείο της Ζυρίχης. Έχει διδάξει στο Graduate School of Design του Harvard, στο MIT, στο Τεχνικό Πανεπιστήμιο της Βιέννης και πρόσφατα επίσης στο Τεχνικό Πανεπιστήμιο του Γκρατς. Από το 2010 είναι αναπληρωτής καθηγητής στο University of Utah, στο Salt Lake City. Ο Όλε Φίσερ έχει γράψει το βιβλίο «Nietzsche's Schatten», δηλαδή «Η σκιά του Nietzsche». Thank you for the organizers. I will speak in English. Thank you for the organizers for inviting me to this Bauhaus in Greece question. As you can see, I will not really speak about the Bauhaus, neither about Greece, so it totally makes sense. At the turn of the 20th century, the idea of a cultural new Weimar movement under the sign of Nietzschean philosophy and style reform, following the golden classic literature epoch of Goethe, Schiller, and Herder, and the musical silver age of Franz Liszt, brought the Flemish artist, artisan, architect Henri van de Velde as advisor for the enhancement of the arts to the young Grand Duke Wilhelm Ernst into office. From the beginning of his work in Weimar in 1902, Henri van de Velde cooperated with local workshops and manufacturers in the Seminar of Applied Arts as free advisory center for design open to all craftsmen and industrial model craftsmen of the Grand Duchy. Unsatisfied with the limited impact on the artistic production of Saxony-Weimar,
Van der Velde proposed a permanent apprenticeship and experimental workshop as a model for artistic reform education, freed from historic eclecticism, as it was still prevalent at academies, universities, and polytechnics at the time. In 1907-08, he finally succeeded to establish his Grand Ducal School of Applied Arts. As founding director, he oriented his workshops on living projects, often from his private commissions, not only to provide the school with additional funding, since it struggled with limited resources from the start, but also to approximate the students to an ideal synthesis of theory, drawing, and first-hand experience in material production. Therefore, he equipped the school with modern production facilities, machines, and materials, endowed by his patrons, and introduced craftsmen and women as workmasters for the various techniques. And since Van der Velde was well aware of the narrowed curriculum and dangerous fixation onto his person, he continuously argued for merging his School of Applied Arts with the adjacent older Academy of Fine Arts on the other side of the yard, in order to create a new type of design education that would overcome the traditional separation of artists and artisans, as well as the disciplinary borders between arts, crafts, and industry. Yet due to the dwindling support of the Grand Duke, accelerated by the outbreak of World War I in August 1914, Van der Velde was forced to resign and leave behind the realization of a unified design education to his successor, Walter Gropius, who integrated both schools under the new label Bauhaus in 1919. And this story is what we are here for. While Gropius genuinely filled the vacant professor position of the academy with an illustrious group of avant-garde artists as form masters, he did not hesitate to take over the preliminary course, apprenticeship workshop, as well as workmaster craftsmen, including the machinery inside the workshops, from Henri van der Velde. Today, as we know, these formats are key components of modernist design pedagogy of the Bauhaus and its multiple successors, such as HFG Ulm, IIT Chicago, Black Mountain College, or the new Bauhaus in Chicago. While the workshops of modernity experienced a revival as design-built education in many schools of architecture. Let's take one step back and compare the official goals of both institutions, Henri van der Velde's seminar followed by the School of Applied Arts and the Bauhaus under Gropius, uniting both the Art Academy and the School of Applied Arts. They are essentially the same. Yet before being a pedagogical institution, they were considered to be first and foremost an instrument of economic politics. Or, with other words, both institutions found support by local politicians, both of the Grand Ducal as well as the post-revolutionary governments, primarily as a tool to strengthen the local existing and dwindling craft industries of Thuringia. The Grand Ducal government explicitly tasked Van der Velde with, I quote, artistic improvement of the applied arts in the Grand Duchy and, continued quote, expert advice to trades practitioners, industries, and trade associations, end of quote. This primary economic intention has to be read in relation to the competing Grand Duke of Hesse-Darmstadt, Ernst Ludwig, who, similar to Wilhelm Ernst in Weimar, ascended the throne at a young age and successfully made his mark on a national stage with the reform of arts, crafts, and architecture by founding the artist colony Mathildenhöhe in Darmstadt in 1899. And here we see the opening exhibition in 1901. Yet in difference to Darmstadt, the focus of Weimar was less on pompous exhibitions than on continuous education and improvement. To achieve this, Van der Velde was expected to prepare models, drawings, and designs, as well as counsel practitioners in, I quote, choice of materials and tools, the improvements of techniques, the acquisition of new trade opportunities, and the improvement of commercial relations, end of quote from his brief. From his appointment in 1902 on, Van der Velde reanimated a pre-existing seminar of applied arts, the Kunstgewerbliche Seminar, as a free consultation of local craftsmen and manufacturers, and here's the opening of that in 1902 edition of Innendekoration, which achieved quickly recognition since his designs executed in ceramics, porcelain, basketry, furniture, textiles, etc., etc., won awards at national and international exhibitions.
The growing number of requests to study under van der Velde could not be handled by the improvised nature of the seminar, however, which was why he proposed to the Grand Duke to establish the School of Applied Arts in December 1904, where he, van der Velde, cleverly enclosed a decree by the Prussian Minister of Commerce, written by Hermann Muthesius, from the same month, to expand all applied arts education with teaching workshops. Once granted, the new School of Applied Arts in Weimar opened provisionally in a building designed by van der Velde in 1907 across from the academy, as we have seen, which was also, by the way, designed by van der Velde. So we're speaking of a whole courtyard here. By comparison, the official goals of the Bauhaus, which Gropius stated to both the old Grand Ducal administration as well as the new revolutionary government, just to make sure, in seeking approval for his budget in 1919 reads as follows. I quote from that letter of Gropius to the both administrations. A proliferation of the crafts and industry in state of Weimar as a result of the remodeling of the two schools in accordance with craft-oriented practical approach, end of quote. This is by far not a unique feature of either institution, but as John Marchiocca has demonstrated, part and parcel of a larger trend to reform education, both public and private, in the Wilhelmine Empire that tried to come to terms with Germany's rapidly developing industrialization in the late 19th and early 20th century and its new social, cultural, and economic realities. So let's look at these other examples parallel to the Weimar example. When van der Velde put the focus on workshop education, he was already joining a number of reform institutions around the turn of the century, which were all part of the arts and crafts movement, or in German, Kunstgewerbebewegung, and many of them, although inspired by Ruskin and Morris, did integrate light industries and industrial design with architecture and reform craft education, as a quick but very incomplete list might demonstrate. First, we have, of course, the Central School of Arts and Crafts in London under Lathaby, which was exactly the institution that Hermann Muthesius was spying on and bringing then into his book of 1902 to reform workshop education in Germany or in the Prussian part of Germany. Then there is second, the Glasgow School of Art, by the way, which also had a women's studio, separated from the men, but nevertheless, which had a new directorship from Newbery from 1885 on, which was also based on workshop education, and of course in the famous building by McIntosh, which was the predecessor for Weimar for van der Velde's study on his building. The Royal School of Applied Arts in Vienna, of course, Kunstgewerbeschule, K&K Kunstgewerbeschule, founded in 1867 and out of the Museum of Applied Arts, and of course following an English arts and crafts model and probably the first one on the continent. But there's also Obrist and Debschitz Private School of Art and Design in Munich from 1902 on, where we see again also open to both sexes the workshop education as an important part of their pedagogy. The School of Applied Arts, again a founding out of a Museum of Applied Arts in Berlin, Königliche Kunstschule zu Berlin, which under the new director of Bruno Paul since 1902, he was at the school, also moved towards workshop education, as we can see here, material exploration. The Royal School of Applied Arts in Stuttgart, the predecessor of the Kunstakademie on the Hill, at the time, Königliche Kunstgewerbe, Lehr- und Versuchswerkstätte, and so on and so forth, under Pankok was another important model of workshop education in the early 1900s. Düsseldorf, of course, under the directorship of Peter Behrens since 1903, another one, or the Royal School of Applied Arts in Breslau, today Poland, which here is announced that they had an exhibition. As already mentioned, based on the English example and due to Muthesius' initiative, the Schools of Applied Arts in Prussia introduced workshop education from 1905 onward. Other influences inform the reform pedagogies of Froebel, of Pestalozzi, and very importantly, Maria Montessori. To note that also van der Velde had his children homeschooled, and
So he was a believer in this kind of thing. And later on, of course, Johannes Itten's private school in Vienna from 1917, which then brought that strand of reform education into the Bauhaus, which I have an image here. Despite the differences and even competition fueled by federal setup of both the German Empire and the Weimar Republic, which left education and patronage of the arts as one of the few eras where state governments remained autonomous, by the way, up to this day, these institutions converged around a common goal: spiritualization of craft work, harmonized different trends, and therefore eclecticism's divergent trends, I should say, eclecticism, specialization, stratified society, social unrest, internal trade, all these, you know, problems into a culture, which was the idea of a unified artistic expression or a new style. As part of a bourgeois stemming of the tide of industrialization, mass society, consumerism, urbanization, and general perceived loss of individuality. These remnants manifested also in the founding of the German Werkbund, which, despite its proto-modernist aesthetics, plays a crucial part in the bourgeois fantasy to answer the problems of industrial mass society with artistic ennoblement of factory production, consumer goods, and the built environment, and which in the heated atmosphere prior to World War I openly pursued a chauvinistic goal of expanding German share in the world market. Van der Velde, on the other hand, theorized reformerist ideals already in 1895, long before his engagement in Weimar, from the background of his first teaching appointment at the Université Libre in Brussels, and the difficulties with establishing his own artist workshops, which were inspired by the British Arts and Crafts Guild, already mentioned Ruskin, Morris, Burne-Jones, and so on and so forth, though without the stylistic preferences compared to them of neo-Gothic and their distrust against mechanic production. Trained originally as a painter at the Academy of Fine Arts in Antwerp, Van der Velde soon seized other crafts such as textiles, graphic art, or bookbinding, dressmaking, up to interior architecture, always interested in abstract ornamental form, material, and technology. Bridging the distance between design and production, and housing them, by the way, under the same roof in his house, literally, the first self-designed home, the Blumenwerf House in near Brussels, then in Berlin, then later in Weimar, and then finally in the School of Applied Arts in Weimar, he explored a path to innovative artistic methods, such as experiments with printing, with metal ceramic glazes to create color gradients for pottery, not to mention the exposure of steel trusses, concrete beams, or insulation pipes in his buildings and interiors. In addition, his insistence on experimental workshop have to be read as part of Van der Velde's life reformer's thinking, inspired by Nietzsche's notion of authentic unity between arts and life, beyond academic knowledge, meaning historicism, and traditional learning, meaning imitation or mimesis, as envisioned in the second of the Intimely Mediations on the Use and Disadvantages of History for Life. However, the Bauhaus inherited from this historic trace theoretical conflicts, such as the romantic ideal of synthesis of arts against the industrial design, individual artistic expression versus rationalist efficiency, or the dilemma between socialist dream of guild society, Bauhaus finally recalling the medieval mason's lodge of the Bauhütte, and the scientizing model of research laboratories as already imagined by Van der Velde, unresolved questions of modernity until today. And last but not least, already Van der Velde had thought from the beginning to establish a class of architecture, as did Gropius in 1919, since both agreed on the primary importance of architecture for the reform of art, craft, and design, as well as their pedagogical goal, yet they did not succeed until the Bauhaus moved to Dessau in 26. The question remains how to characterize the relation between Van der Velde and Gropius. 2 minutes. Between the School of Applied Arts and the Bauhaus. First of all, maybe I jump here because I have probably, I have 1.5 pages left, so that's more than 2 minutes, that's rather 5. So I jump into just talking about it rather than reading. First of all, they knew each other from the Karl Ernst Osthaus circle. So Gropius and
Van der Velde were part of the same gang within the Werkbund, which I have argued elsewhere, so I'm not talking about it. Second, both Van der Velde and Gropius believed into the Gesamtkunstwerk, the synthesis of art, which is of course a Wagnerian motif, and they had a continuous interest in stage reform, such as Van der Velde's Werkbund Theater from 1914 here, which leads to Walter Gropius' idea of a total theater in 27. Third, literally, the workshops themselves were taken over by Gropius, such as here the printing workshop, the bookbinding workshops, the metal workshops, the jewelry workshops, the weaving workshops, the equipment for the pottery workshops, the stone workshop, which was originally part of the Academy of Fine Arts, not part of the Applied Arts, but built inside the Applied Arts building because the stonemason was thought to be not refined enough in the other building. And what was missing from the list of Van der Velde was the wood workshop, which Gropius had to open immediately when he opened his school in 1919. Why is that? Because Van der Velde had a very good relationship to the carpenter of Weimar, Scheidemantel, and so he didn't feel it necessary to have a own workshop in his building, and he sent his students to do woodwork to just the carpenter. Final point is, I also wanted to talk about the female part. So already the School of Applied Arts of Van der Velde had actually a majority of women inscribed into it, but with the same kind of criticism, there was a kind of gender bias going on that his critics in Weimar at the time were talking about an effeminization of the arts and crafts business. And that kind of repeated over with the Bauhaus, which delegated most of its women into the weaving workshop. And then I conclude, what are the lessons to be learned from both these institutions? So 100 years of Bauhaus, 112 years of the School of Applied Arts in Weimar. Well, a lot, especially in the background of the current trend of making against the workshop or design build education. And I'm just quoting our own from University of Utah here. And the problems that comes with that. Thank you. Thank you, Ola. Next, η επόμενη μιλήτρια είναι η Κωνσταντίνα Κάλφα, η οποία είναι ιστορικός της αρχιτεκτονικής, με μεταπτυχιακές σπουδές στην ιστορία, θεωρία και φιλοσοφία του αρχιτεκτονικού σχεδιασμού. Είναι διδάκτορ του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου στην ιστορία και την κριτική της αρχιτεκτονικής. Δουλεύει αυτή τη στιγμή σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα με τον τίτλο «Systems and the South, Architecture and Development». Η Κωνσταντίνα Κάλφα. Καλησπέρα σας. Καταρχήν να πω ότι λυπάμαι που δεν είναι εδώ η Μαγδαλένα Ντρόστε, γιατί ανήκω σε αυτήν την υποενότητα του session που ονομάζεται Bauhaus Networks. Ήταν το Bauhaus μια performance που έγινε viral, όπως πρότεινε πρόσφατα η Μπεατρίς Κολομίνα στο σεμινάριό της στην Αρχιτεκτονική Σχολή του Princeton. Αν δεν ήταν μόνο τα κατατεθειμένα τεχνήματά του ή το στυλ του, όπως προτείνει η Κολομίνα με τη λέξη performance, τι άλλο μπορεί να είναι τμήμα της κληρονομιάς του και πώς μπορεί να έχει διαχυθεί μέσα σε κοινωνικά δίκτυα ως viral. Αναμφίβολα, μας περιμένουν ακόμα πολλές αποκαλύψεις για τον Bauhaus και με την ευκαιρία του εορτασμού των 100 χρόνων από τη γέννησή του, έρχονται στο φως στοιχεία και πραγματοποιούνται συζητήσεις που προτείνουν μια συνθετότερη γενεαλογία και ανθρωπογεωγραφία της διάχυσης των αρχών του. Αυτό υπόσχονταν αμφισβήτητα και οι εισηγήσεις του Διεθνούς Συνεδρίου του Bauhaus και Ελλάδα. Στη βάση αυτών των νέων ιστοριογραφικών κατευθύνσεων, τι θα σήμαινε να συμπεριλάβουμε στα κοινωνικά δίκτυα του Bauhaus δύο πρόσωπα που δεν ήταν ούτε σχεδιαστές, ούτε καλλιτέχνες, ούτε αρχιτέκτονες, αλλά βιολόγοι. Τον αναπτυξιακό βιολόγο Julian Huxley και τον εμβριολόγο Conan Waddington. Και σε ό,τι αφορά το ερώτημα που τίθεται από το συνέδριο,
πώς μπορεί αυτή η συμπερίληψη να φωτίσει μια νέα πτυχή των σχέσεων του Bauhaus, ειδικά με την Ελλάδα. Ας πούμε ότι ο όρος viral που χρησιμοποιεί η Κολομίνα, που κυριολεκτικά σημαίνει υιογενής, είναι απολύτως σχετικός εδώ. Μέσα από τις μελέτες βάσης τους, ο Καναδός ιστορικός της τέχνης Oliver Botar και ο Νορβηγός ιστορικός της επιστήμης Peder Anker κατέδειξαν τις σχέσεις που τον Bauhaus εγκαθίδρυσε με τις επιστήμες της ζωής και της οικολογίας. Πρώτος ο Botar έδειξε την ύπαρξη και την κεντρική σημασία αναφορών στη ζωή και τη φύση ήδη από την ίδρυση της σχολής το 1919 και παρουσίασε με λεπτομέρεια τα ανθρώπινα δίκτυα του βιοκεντρισμού, όπως τον ονόμασε, του Bauhaus, που ήταν εν πολλής ενορχιστρωμένα από τον ιδρυτή του, Walter Gropius. Ο Peder Anker έδειξε πως η επιρροή βιολογικών αντιλήψεων στο Bauhaus υπήρξε ακόμα πιο έντονη μετά το κλείσιμο της σχολής στη Γερμανία και ειδικά στη σύντομη περίοδο που μερικοί από τους δάσκαλούς της, δηλαδή ο Gropius, ο Marcel Breyer και ο Μοχολινάκη, εγκαταστάθηκαν στο Λονδίνο. Όπως εξηγεί ο Anker, υπεύθυνος για αυτή την απροσδόκητη νέα σχέση μεταξύ του Bauhaus ή, για να το πούμε πιο σωστά, του Bauhaus που εκπροσωπούσαν η Gropius, ο Breyer και ο Μοχολινάκη και της βιολογικής σκέψης ήταν ο Βρετανός αναπτυξιακός βιολόγος και οικολόγος Julian Huxley. Ο Huxley συντώνησε μία σειρά συζητήσεων μεταξύ καλλιτεχνών, αρχιτεκτώνων και περιβαλλοντολόγων με βασικό άξονα προβληματισμού το πώς θα μπορούσε το Bauhaus ως πρωτοπόρο μοντέρνο ρεύμα στην αρχιτεκτονική και το design να προτείνει μία αρμονική σχέση με το περιβάλλον. Από τη θέση του ως γραμματέας της Ζωολογικής Εταιρείας του Λονδίνου, ο Huxley υποστήριξε στεναρά την ανάθεση του σπιτιού για τους γορίλες και της πισίνας των πιγκουίνων στο γραφείο που πρωτοστάτησε στη διάδοση του μοντέρνου κινήματος στην Αγγλία, το Tecton Group, με επικεφαλής τον Μπέρτον Λούμπερκιν. Η προφανής αντίθεση ανάμεσα στη μοντέρνα αρχιτεκτονική και αυτό που θα ήταν το φυσικό περιβάλλον αυτών των ζώων μπορούσε να υποστηρίξει με τον πιο υπερβολικό τρόπο ότι τα πιο απίθανα ζώα μοιάζει να ευδοκιμούν κάτω από ό,τι φαίνεται να είναι οι πιο αφύσικες συνθήκες. Αν εξασφαλιστεί η ελευθερία από τους εχθρούς, η τακτική σύντηση και η γενική υγιεινή, όπως παρατηρούσε ο ζωολόγος Peter Mitchell. Η ειρωνία είναι ότι αυτές οι αφύσικες συνθήκες αποδείχτηκαν σήμερα πραγματικά αφύσικες, αφού οι πιγκουίνοι απέκτησαν λοιμώξεις λόγω του ότι έπρεπε να περπατούν πάνω στον πετόν και τελικά η πισίνα των πιγκουίνων κρίθηκε ακατάλληλη και έκλεισε. Σε κάθε περίπτωση, με την έμφαση του σε ένα λειτουργικό και οικονομικό σχεδιασμό που εξασφαλίζει τον καλύτερο ηλιασμό και αερισμό, το μοντέρνο έδειχνε το δρόμο στα μάτια των Άγγλων επιστημόνων της ζωής και της οικολογίας στα μέσα της δεκαετίας του 30. Για τη σωτηρία του πλανήτη από την οικολογική καταστροφή. Μια καταστροφή που θα έφτανε στο όχι και τόσο μακρινό μέλλον. Δεν είναι τυχαίο που ο Άγγλος λογοτέχνης Herbert George Wells, στενός φίλος και δεδηλωμένος θαυμαστής του Bauhaus, δάνεισε τις ιδέες του για τις σχέσεις αρχιτεκτονικής και περιβαλλοντικής καταστροφής στον Ούγγρο σκηνοθέτη Αλεξάντερ Κόρτα, ο οποίος, αναθέτοντας το σχεδιασμό ειδικών εφέ στον Μοχολινάκη, γύρισε τη φουτουραστική ταινία «Things to Come». Περίπου μία τριακονταετία αργότερα, το 1964, ένας από τους βιολόγους που μέσω του Huxley συναντήθηκε και ανέπτυξε φιλικές σχέσεις με τους Μοχολινάκη και Gropius στο Λονδίνο, ο Σκοτσέζος αναπτυξιακός βιολόγος και καθηγητής γενετικής στο Πανεπιστήμιο του Ενδιβούργου, Κόρναντ Μπόντικτον, μιλούσε και πάλι για το μέλλον, για αυτά που θα έρθουν. Απαντούσε στο ερώτημα αν σε μία εικοσαετία, δηλαδή το 1984, θα έχει αυξηθεί η ανθρώπινη σοφία. Ο Μπόντικτον ήταν άνθρωπος με ποικίλα ενδιαφέροντα και είχε αναπτύξει τις δικές του σχέσεις με την αρχιτεκτονική, στις οποίες δεν θα αναφερθούμε εδώ. Όμως το 1964, ο Μπόντικτον έγραφε για έναν άλλον αρχιτέκτονα, τον δικό μας Έλληνα αρχιτέκτονα και πολεοδόμο Κωνσταντίνο Δοξιάδη. Υπολογίζω ότι θα δούμε την ανάπτυξη μιας εντελώς νέας εφαρμοσμένης επιστήμης, της επιστήμης των ανθρώπινων οικισμών, την οποία ο Έλληνας πολεοδόμος Δοξιάδης έχει βαφτίσει οικιστική.
Πολύ πριν το 1984, είναι σχεδόν σίγουρο ότι θα έχει εγκαθιδρυθεί ένα ερευνητικό συμβούλιο οικιστικής, υπολοδομίας και χρήσεων γης, το οποίο θα επιτύχει ένα πολύ μεγαλύτερο ποσοστό κρατικής στήριξης. Πώς έφτασε όμως ο Βόντικτον να προτείνει την οικιστική του δοξιάδη ως ιδανική επιστήμη για έναν μελλοντικό, σοφότερο κόσμο? Η εγκαθίδρυση της μεταξύ τους σχέσης θα πρέπει να αποδοθεί στον δοξιάδη. Με γράμμα του, στις 5 Μαρτίου του 1963, ο Δοξιάδης προσκαλεί προσωπικά τον Βόντικτον να συμμετάσχει στο πρώτο συμπόσιο της Δήλου. Δεχόμενος την πρόσκληση του Δοξιάδη και συμμετέχοντας στα συνέχεια σχεδόν σε όλες τις συναντήσεις των συμποσίων της Δήλου, ο Βόντικτον έγινε πραγματικά κεντρική φιγούρα στους αρχιτεκτονικούς κύκλους. Ως επιστήμονας βιολόγος και μιλώντας ακριβώς από αυτή τη θέση, συνέβαλε ενεργητικά στη διαμόρφωση της οικιστικής. Η μόνη μου έγνοια είναι να υποστηρίξω τη θέση ότι θα μπορούσε να γίνει μια επιστημονική, αφαιρετική μελέτη των προβλημάτων που αφορούν στην κατανομή της πυκνότητας. Επεσήμανε στο κείμενό του Note on Two Measurements Related to Density, που ετοίμασε ειδικά για τα συμπόσια, ενώ αργότερα στις 20 Ιουλίου του 1971, σε ένα άλλο κείμενό του, που απίφθινε στους συμμετέχοντες των συμποσίων, διατύπωνε το ερώτημα πώς μπορούμε να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα ώστε να αναπτύξουμε την οικιστική ως επιστήμη. Η προσπάθεια επιστημονοποίησης της αρχιτεκτονικής ή η επίφαση επιστημονικότητας, όπως εκφράστηκε μεταπολεμικά από την επιστημονική εικόνα των διατυπώσεων και θεωριών και των αναλυτικών και σχεδιαστικών μοντέλων του γραφείου Δοξιάδη για τα project που ανέλαβε στον αναπτυσσόμενο κόσμο, δεν ήταν κάτι το καινούριο. Ο δρόμος είχε ανοίξει από τον Bauhaus και αυτό το παρατήρησε ο Βόντικτον το 1969 στο βιβλίο του Behind Appearance, ένα βιβλίο με θέμα τα δάνεια της μοντέρνας τέχνης και του design από τις επιστημονικές εικόνες. Τώρα, θα ήμουν πρόθυμος να παραδεχτώ ότι πολλοί μοντέρνοι καλλιτέχνες έχουν δει επιστημονικές εικόνες. Όπως έχω δείξει, μερικοί από τους ανθρώπους του Bauhaus, όπως η Μοχόλη Νάγκη και Κέπς, παρήγαγαν βιβλία που σκόπευαν να γνωστοποιήσουν αυτού του τύπου την οπτική εμπειρία στους ζωγράφους. Είναι αλήθεια ότι η επιστημονική εικόνα είχε τεράστια σημασία, ειδικά στους αρχιτεκτονικούς λόγους και στον τρόπο που οι αρχιτεκτονικοί διαδίδονταν στα διάφορα μίντια. Μεταπολεμικά, η αρχιτεκτονική χρειάστηκε ακόμα περισσότερο την επιστημονική επένδυση, αφού έδωσε νέα, ακόμα πιο ισχυρά δείγματα των κοινωνικών, των δυνατοτήτων της και των κοινωνικών της ιδανικών. Τι είδους δείγματα? Αυτό που ξεκίνησε κατά ένα μέρος από τον Bauhaus, μέσα από τους προβληματισμούς για τη μαζική κατοίκηση, βρήκε εφαρμογή μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στις τεράστιες απαιτήσεις στέγασης και ανοικοδόμησης. Το Bauhaus και το μοντέρνο γενικά θριάμβευσε στις επιμέρους αριστουργηματικές συνθέσεις των μεγάλων δασκάλων, των μεγάλων δημιουργών, αλλά βρίσκονταν πρωτίστως στο κρατικά παρεχόμενο μπλοκ κοινωνικής κατοικίας. Γι' αυτό το λόγο το μοντέρνο πέθανε στη δυτική συνείδηση, όταν ακριβώς αυτή η μορφή πολιτικής στέγασης άρχισε να καταραίει και τελικά τα μπλοκ κοινωνικής κατοικίας σταδιακά εγκαταλείφθηκαν. Γι' αυτό, το 1972, με την ανάτυξη μερικών από τα συγκροτήματα του Πριτ Άιγκο, ο Charles Jenks διακήρυξε πανηγυρικά τον θάνατο του μοντέρνου με το διάσημο «boom, boom, boom» του. Υπάρχει όμως και μια άλλη γενεαλογία του Bauhaus και γενικά του μοντέρνου κινήματος, η οποία θα πρέπει να αρχίσει να απασχολεί την ιστοριογραφία του μοντέρνου. Αυτή δεν στείνεται στα κέντρα του ανεπτυγμένου καπιταλισμού, αλλά στην περιφέρεια. Θα λέγαμε ότι η δημοκρατικοποίηση του design που εισηγήθηκε το Bauhaus επιτεύχθηκε πραγματικά μόνο μεταπολεμικά, στις παγκόσμιες αναπτυσσόμενες αγορές, μέσα από τη βοήθεια ενός διεθνούς δικτύου οργανισμών και τη συμμετοχή υπερεθνικών εταιριών, που βασισμένες στη λογική του do-it-yourself και στο κατεξοχήν καπιταλιστικό ήθος της αυτοπροσπάθειας, αναλάμβαναν να δημοκρατικοποιήσουν τη μοντέρνα κατοικία και τα προϊόντα της, την ίδια στιγμή που κοινωνικοποιούσαν το ρίσκο απόκτησής της. Ως στελέχη των αποστολών παροχής βοήθειας στον αναπτυσσόμενο κόσμο, οι μοντέρνοι αρχιτέκτονες και πολεοδόμοι δρούσαν ως ειδικοί της ανάπτυξης. Όπως παρατήρησε ο ιστορικός και θεωρητικός της αρχιτεκτονικής Ιλάλ Μουζαφάρ,
Μέσα στα προγράμματα αυτοβοήθειας της στέγασης στον αναπτυσσόμενο κόσμο, βλέπουμε αρχιτέκτονες και πολεοδόμους σαν το Δοξιάδη να συντάσσουν εκθέσεις και αναφορές που αντί να δίνουν έμφαση στον αρχιτεκτονικό σχεδιασμό, συντονίζουν τις αποταμιεύσεις, τις επενδύσεις, τα στάδια της προσθετικής κατασκευής και τη συμμετοχή των κατοίκων για τις νέες κατοικίες που προτείνουν και δείχνουν πώς αυτές μπορούν να οδηγήσουν στο δρόμο της δημοκρατίας και της ελευθερίας. Ο επιστημονικός χαρακτήρας αυτών των αναφορών εντάσσει το ρόλο του αρχιτέκτονα ειδικού μέσα στα παγκόσμια δίκτυα παραγωγής γνώσης και εξουσίας και φυσικά μέσα σε ένα πραγματικό δίκτυο μελλοντολογίας, αποτελούμενο από εκτιμήσεις, μετρήσεις και δείκτες της πείνας, της ανάπτυξης ή της οικολογικής υποβάθμισης, που προδιαγράφει τη μία ή την άλλη εθνική προκοπή και το οποίο συνδιαμορφώνεται από τα εκάστοτε εθνικά υπουργεία, τα Ηνωμένα Έθνη, την UNESCO, την Παγκόσμια Τράπεζα, το Ίδρυμα Ford ή το Rockefeller. Φαίνεται λοιπόν ότι οι βιολόγοι Waddington και Huxley έπαιξαν κομβικό ρόλο σε αυτή την γενεαλογική γραμμή συνέχειας των ιδεών του Bauhaus. Θα είναι ο κόσμος μας πιο σοφός στο μέλλον, αναρωτιόταν, όπως είδαμε, ο Waddington στο Science and Wisdom, και η απάντηση που έδινε ήταν ότι θα είναι, στο βαθμό που η οικιστική ανάπτυξη και το δομημένο περιβάλλον μελετηθούν με απολύτως ορθολογικό και επιστημονικό τρόπο, ο οποίος θα πρέπει να αποκτήσει και τη στήριξη εθνικών και υπερεθνικών οργανισμών. Ο Waddington συνέχιζε λοιπόν την μελλοντολογία των συναδέλφων βιολόγων του Λονδίνου που υποστήριξαν το Bauhaus, μια μελλοντολογία που έφτασε, όπως είδαμε, μέχρι και το επίπεδο της επιστημονικής φαντασίας, συνδέοντας την αρχιτεκτονική πρακτική με τους μηχανισμούς εκμοντερνισμού και δίνοντας έτσι μεγαλύτερη δύναμη στη μοντέρνα αρχιτεκτονική και το design. Έχει ενδιαφέρον ότι ο Τζούλιαν Χάξλεϊ, από μια άλλη σημαντικότατη θέση, είχε ήδη από το 1946 προδιαγράψει αυτή την εξέλιξη. Μετά που έφυγε από τη θέση του γραμματέα της Ζωολογικής Εταιρείας του Λονδίνου, ο Χάξλεϊ ενεπλάκη ενεργά στη δημιουργία της UNESCO και έγινε ο πρώτος γενικός διευθυντής της. Μάλιστα, ο Χάξλεϊ ήταν αυτός που έγραψε το 60-σέλιδο μανιφέστο των σκοπών και της φιλοσοφίας της UNESCO. Προφανώς, γνωρίζοντας τη συμπάθεια που έτρεφε ο Χάξλεϊ προς το μοντέρνο και ειδικά προς το Bauhaus, ο ιστορικός και κριτικός της μοντέρνας αρχιτεκτονικής, μάλλον της αρχιτεκτονικής που εδραίωσε το μοντέρνο κίνημα, ο Siegfried Zeidion, έγραψε το Δεκέμβριο του 1946 ένα ενθουσιώδες γράμμα στον αρχιτέκτονο William Worcester, αναγγέλλοντας ότι οι ηγετικές προσωπικότητες της UNESCO, ο Huxley και ο Carter, μοιράζονται τις δικές μας ιδέες και είναι με το μέρος μας. Ο Huxley σύντομα απάντησε στον Zeidion ότι η αρχιτεκτονική δεν θα μπορούσε να αποτελέσει μια ξεχωριστή πολιτισμική δραστηριότητα υπό την αιγίδα της UNESCO. Στην αναπτυξιακή πλατφόρμα, σε έναν κόσμο όπου οι οικισμοί αναπτύσσονταν σαν έμβια όντα, η αρχιτεκτονική μαζί με την πολεοδομία εμφανίζονταν ως εργαλείο διευθέτησης οικονομικών και κοινωνικών δράσεων και θα τοποθετούνταν υπό τη διεύθυνση των κοινωνικών και οικονομικών υποθέσεων. Μήπως λοιπόν η ιστορία του Bauhaus δεν είναι μόνο αυτή των δασκάλων της σχολής, μήπως έχουμε τελικά να κερδίσουμε κάτι στην κατανόησή μας για το τι ήταν και τι είναι σήμερα τελικά το Bauhaus, αν ενδιαφερθούμε για τα πρόσωπα που ενώ δεν ήταν στο διδακτικό προσωπικό ή και στους σπουδαστές της σχολής, συνδέθηκαν με αυτό με διαφορετικούς, συχνά παράδοξους τρόπους. Και μήπως τελικά αυτό που θα μπορούσε να προτείνει μια νέα ιστοριογραφική οπτική που θα αμφισβητούσε αυτήν ενός μοναδικού κέντρου παραγωγής πρωτοπόρων ιδεών και ενός τόπου δευτερογενούς πρόσληψης και διάχυσης αυτών των ιδεών. Είναι σαφές ότι οι σχέσεις Bauhaus και Ελλάδας δεν υπήρξαν καθόλου μόνο οι σχέσεις ενός κέντρου και μιας περιφέρειας που αναπαράγει τα πρότυπα. Η Ελλάδα, ο Δοξιάδης, τα συμπόσια της Δήλου πραγματικά καθόρισαν, παρά ακολούθησαν, μια άλλη γραμμή μεταπολεμικής συνέχειας του Bauhaus. Ήρθε ίσως η ώρα να αρχίσουμε να την αξιολογούμε ως τμήμα της κληρονομιάς του. Σας ευχαριστώ.
Ευχαριστώ πολύ την Κωνσταντίνα Κάλφα και για το γεγονός ότι τήρησε με θρησκευτική ακρίβεια το χρόνο. Να προσθέσω ακόμα ότι η Κωνσταντίνα μας βοήθησε στη διοργάνωση του συνεδρίου, για την οποία την ευχαριστούμε. Επίσης, θέλω να επεκτείνω τις ευχαριστίες στη Μαριάννα Χαριτονίδου, η οποία σχεδίασε την αφίσα του συνεδρίου μας. Μαθαίνω, λοιπόν, ότι έχει φτάσει η Μπάρμπαρα Μπάντερ, η πρίτανης της Κρατικής Ακαδημίας Καλών Τεχνών της Στουτγκάρδης. Θα ήθελα να την παρακαλέσω... η Μπάρμπαρα Μπάντερ, από την πρώτη στιγμή που έμαθε τα σχέδιά μας για ένα συνέδριο για τον Bauhaus στην Ελλάδα και με τη μορφή της συνεργασίας ανάμεσα στις δύο σχολές, δηλαδή στην Ακαδημία της Στουτγκάρδης και στην Ανωτάτη Σχολή Καλών Τεχνών, που είναι αδελφές σχολές, και ως προς τη δομή υπάρχουν ομοιότητες και ως προς τα προγράμματα μαθημάτων. Λοιπόν, αγκάλιασα με μεγάλο ενθουσιασμό το πρόγραμμά μας και από τότε το έχει υποστηρίξει με όλες τις δυνάμεις. Γι' αυτό την ευχαριστούμε ιδιαίτερα θερμά. Guten Tag. Good afternoon. Καλημέρα σας. You're at the end of a very long session, and I am sure you all are looking forward to your lunch. So, first of all, I'm happy to be here, finally. And first of all, I would very much like to thank, on behalf of Stuttgart Academy of Art and Design, the organizers over there for this rich 3-day-long program. I would very much like to thank the host of this wonderful conference for their hospitality here at the Benaki Museum, and thanks to the various sponsors who have generally supported this event financially. Many of the things I am going to touch upon have been said by the speakers who have stood on the stage before me, and I promise to be very short. Germany is commonly known as export champion. You've heard about it, I'm sure. And the Bauhaus, although I always feel kind of weird to use this singular, the Bauhaus, the Bauhaus is probably one of the most successful export products. And this is the case not only in the present Jubilee year. Otherwise, we wouldn't be sitting here today. The Stuttgart Academy was in many ways prototypical for the later Bauhaus developments. Institutionally, but also with regard to structure and personnel. It was said before it was founded, or actually it was merged at the beginning of the 20th century, the Academy of Fine Arts, the Craft School, and an experimental laboratory joined together as one institution. In doing so, one was hoping to receive impulses from the arts for industrial production and the economy. Accordingly, each professor, amongst them Hölzel, Eaton, Schlemmer, and almost Paul Klee, set up and directed their own workshops, studying practical and technical skills were highly valued. And quite a number of these early traits are still visible in our Academy of Art and Design today. Others, however,
not unlike contemporary Bauhaus reception, are more critically debated, also with us. The relationship of the everyday and the luxurious, for example, or the role of women, the dictatorship of the square, or the aim to unite the arts under the wings of great architecture. And what also bothers us sometimes is the kind of one-dimensional brand as which the export product Bauhaus has returned from the US to Europe. Against this backdrop, this conference on the Bauhaus in Greece is more than timely. I am certain it will further enrich the already lively discussion, and I'm very much looking forward to the coming days. So finally, before closing, one last remark. If you're planning to visit Germany for any of the Bauhaus celebrations this year, I recommend you don't just go to Weimar, Dessau, or Berlin. Do come to Stuttgart too, be it for the wonderful, really wonderful Schlemmer collections at the State Gallery of Fine Arts, or the Weißenhof-Siedling, which I know is of course not Bauhaus, but Werkbund. But believe me, it is nevertheless worthwhile a visit. And if you do come to Stuttgart and if you visit the Weißenhof-Siedlung, please do come by for a cup of coffee. Our address is Weißenhof number 1. So it's really just around the corner. We'd be very happy to welcome you. Thank you. So, ευχαριστώ πολύ την κυρία Μπάντερ.